Αυτά είναι τώρα έχουμε, μόνο που χρειάζεται ψυγείο περίπου 1 ώρα. Αγγελική, πάνε να τα βάλεις στο ψυγείο. Πολύ ωραία. Λοιπόν, ώσπου να έρθει ο Γιώργος, θα σας φτιάξω ένα μοσαϊκό. Θα λιώνουμε το βούτυρο. Αφού λιώσει, ρίχνουμε μέσα 5 κουταλιές της σούπας κακάο. Βάζουμε ένα φλιτζάνι τσαγιού ζάχαρη άφθη. Ανακατεύουμε καλά. Λοιπόν, παίρνουμε μπισκότα Pit Belt και τα σπάμε σε μικρά κομμάτια. Σπάμε τα μπισκότα σε μικρά κομμάτια. Χρειαζόμαστε λίγο ακόμα. Αυτά είναι τα τελευταία. Βάζετε ό,τι ξηρό καρπό θέλετε. Εγώ έχω φουντούκια. Μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε. Ξηρό καρπό. Λοιπόν, ανακατεύουμε. Γίνεται πάρα πολύ ωραίο. Θα χρειαστούμε ή αλουμινόχαρτο ή αντικολλητικό χαρτί. Λοιπόν, έχω αυτό εδώ.
σφίγμα. Ωραία. Λίγο το κουτάλι. Ωραία. Τώρα διπλώνουμε. Και αν θέλετε για διακόσμηστη, τι βάλτε του κουβερτούρα. Το βάζουμε στο ψυγείο ή στην κατάσταση μέχρι να παγώσει. Τώρα το βάζω στο ψυγείο και σε 5 λεπτά θα είναι έτοιμο. Είναι τέλειος κορμός ή αλλιώς μουσουλικό. Γιώργο, για δοκίμασε λίγο. Ορίστε. Τέλειο. Αυτά ήταν τα σκυλομαγειρέματα του Σκυλίου TV. Ως την άλλη φορά, γεια σας και στείλει πολλά φιλάκια. Ήρθε η ώρα να θυμηθούμε μαζί τις σημερινές μας συνταγές. Για τιμού σοκολάτας θα χρειαστούμε 400 ml γάλα και 2 φακελάκια έτοιμης σκόνης. Για το μοσαϊκό θα χρειαστούμε 250 γραμμάρια βούτυρο, 5 κουταλιές κακάο, ένα φλιτζάνι ζάχαρη άχνη και ένα πακέτο μπισκότα από την Μπέρ. Καλή επιτυχία! Παιδιά, μην ξεχνάτε πως τα πολλά γλυκά δεν κάνουν καλό στην υγεία. Γι' αυτό να τρώτε πολλά λαχανικά και πολλά φρούτα. Και που κανένα γλυκάκι. Αυτά ήτανε. Γεια!